Ώρα για χρώμα. Γνωρίστε τους μαρκαδόρους Colorito Maxi, την απόλυτη επιλογή για κάθε μικρό καλλιτέχνη. Διαθέσιμοι σε δύο τύπους, με χοντρή και λεπτή μύτη, οι Colorito Maxi δίνουν ζωή σε κάθε δημιουργική ιδέα, από τις πιο μεγάλες επιφάνειες μέχρι τις πιο λεπτές δημιουργίες. Φτιαγμένοι με δερματολογικά ελεγμένο, μη τοξικό μελάνι νερού. 100% ασφαλής για παιδιά. Η Colorito Maxi είναι η μαρκαδόρη που μπορείτε να εμπιστευτείτε. Και επειδή η ασφάλεια έχει προτεραιότητα, κάθε μαρκαδόρος έχει αεριζόμενο καπάκι ασφαλείας. Επιπλέον σχεδιάστηκαν για να αντέχουν. Η μύτη τους είναι υπερανθεκτική και δεν βυθίζεται όσο έντονα και αν ζωγραφίζουν τα παιδιά. Με πιστοποίηση CE και φτιαγμένη σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Χρώμα, ασφάλεια, φαντασία. Όλα σε έναν μαρκαδόρο. Και super washable για super χαρούμενες στιγμές. Αποκλειστική διανομή, δελένδες αντιπροσωπείες.